Για παράδειγμα, συχνά μου φέρουν στο σχολείο ως πρόβλημα ότι τα παιδιά τους βαριούνται την αντιγραφή. Και τους λέω, είναι κάτι απόλυτα υγιές, και σοκάρονται. Δηλαδή, τους λέω, μα ποιο είναι το νόημα τα παιδιά να αντιγράφουν 5 και 6 φορές συνέχεια την ίδια φράση? Είναι κάτι βαρετό, δεν έχει ένα νόημα για αυτά. Και βλέπεις ότι οι γονείς εκπλήσονται όταν δικαιώνω τα παιδιά τους ότι καλώς βαριούνται, αλλά είναι μια πρακτική που τη χρησιμοποιούμε ενδεχομένως κατά παράδοση και όχι με ένα νόημα και ένα στόχο για αυτά τα ίδια τα παιδιά. Κοίτα, για μένα ο καταναγκασμός είναι μια πραγματικότητα με την οποία πρέπει να συμβιβαστούμε. Δηλαδή δεν υπάρχει κοινωνική ζωή χωρίς ένα βαθμό καταναγκασμού. Από εκεί μέχρι να φτάνουμε στο σημείο να χάνουμε πλήρως το παιχνίδι, δηλαδή να μην μας νοιάζει ότι ακριβώς κάτι επαναλαμβάνεται μόνο και μόνο για να επαναλαμβάνεται. Σαν τελετουργικό στην ουσία, δηλαδή ότι εγώ μπορεί να έχω κατακτήσει το χ παιδί να κάνει μια χαρά το α και να πρέπει παρόλα αυτά και αυτό το παιδί άλλες 10 φορές να αντιγράψει το α, έστω και αν το κάνει τέλεια. Δηλαδή εκεί είναι που χάνεται ο στόχος, ο σκοπός, το γιατί γίνεται μια ενέργεια, ακόμη και η ενέργεια της επανάληψης. Μπορεί να χρειάζεται επανάληψη σε κάποια πράγματα, δεν χρειάζεται για όλα και για όλους στον ίδιο βαθμό και με τον ίδιο τρόπο. Εκεί είναι το στίχημα για το εκπαιδευτικό σύστημα.